Gadgeta.me. Βρισκόμαστε σήμερα κοντά σας για να προχωρήσουμε σε ένα ακόμα unboxing και ένα έτσι πρώτο hands-on στη συσκευή την οποία βλέπετε μπροστά σας. Μαζί μας λοιπόν έχουμε το ολοκένουργιο BlackBerry Z10 από την BlackBerry και όχι πλέον RIM όπως έχουμε αναφέρει και στο Gadgeta.me. Το συγκεκριμένο το τηλέφωνο έχει κυκλοφορήσει μέχρι στιγμής στην Αγγλία και σε όλο το Ηνωμένο Βασίλειο γενικότερα. Έχει κυκλοφορήσει στον Καναδά και πριν από μερικές ημέρες έκανε την επίσημη εμφάνισή του και στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα. Στην Αμερική έχει προγραμματιστεί να κυκλοφορήσει κάποια στιγμή μέσα στον Μάρτιο, με τις υπόλοιπες χώρες να μην υπάρχει κάποια προς το παρόν επίσημη ημερομηνία ανακοίνωσης. Το μόνο που έχει ανακοινώσει η BlackBerry είναι πως η εταιρεία αποφάσισε να αποσυρθεί από την αγορά της Ιαπωνίας. Όσον αφορά την Ελλάδα, δεν έχουμε καμία πληροφόρηση για το πότε θα έρθει η συσκευή, ποιο δίκτυο θα το φέρει, πόσο θα κοστίζει, τίποτα, απολύτως τίποτα. Η λογική υποδεικνύει πως το Z10 θα κυκλοφορήσει και στη χώρα μας, αλλά δεν υπάρχει καμία πληροφορία ακόμα. Εμείς παρόλα αυτά καταφέραμε και βρήκαμε ένα Z10, το οποίο μάλιστα είναι και στο χρώμα άσπρο, το οποίο μας ήρθε από την Αγγλία. Η συσκευή είναι unlocked, που σημαίνει ότι μπορεί να δεχτεί κάρτα SIM οποιοδήποτε δικτύου, και θα προχωρήσουμε ευθύς αμέσως στο unboxing. Εδώ θα ήθελα να κάνω μια μικρή παρατήρηση. Η συσκευή, όπως προανέφερα, μας ήρθε από την Αγγλία μέσω Royal Mail και από τις 14 του Γενάρη φέτος το Royal Mail εισήγαγε ένα καινούριο κανόνα, ο οποίος τουλάχιστον κατ' εμέ, αν μου επιτραπεί η έκφραση, είναι λίγο έως πολύ ανόητος, ο οποίος κανόνας λέει το εξής: όταν μία συσκευή, κινητή συσκευή, είτε είναι κινητό, είτε είναι tablet, είτε είναι φωτογραφική μηχανή, οτιδήποτε, εάν η μπαταρία βρίσκεται μέσα στη συσκευασία και το τηλέφωνο δεν έχει ενσωματωμένη την μπαταρία, όπως για παράδειγμα το iPhone ή το Nexus 4 ή τα Lumia, το 920 κτλ., τότε θα πρέπει η μπαταρία του τηλεφώνου να είναι εντός του τηλεφώνου. Δεν αρκεί δηλαδή η μπαταρία να είναι μέσα στο κουτί, θα πρέπει το κουτί να ανοιχτεί, να πάρουμε το τηλέφωνο, να βάλουμε μέσα την μπαταρία και να το ξανακλείσουμε. Ως εκ τούτου λοιπόν το τηλέφωνο έχει ανοιχτεί. Με το να έχει ανοιχτεί, ενώ έχει ανοιχτεί η συσκευασία, προκειμένου να εισαχθεί η μπαταρία μέσα στη συσκευή. Πέρα από αυτό όμως δεν έχουν ανοιχτεί τα αξεσουάρ, δεν έχει ανοιχτεί η συσκευή αυτή καθεαυτή, δεν έχει φύγει ζελατίνα. Το μόνο που έγινε ήταν ανοίχθηκε το κουτί προκειμένου να μπει η μπαταρία μέσα στη συσκευή. Τίποτα παραπάνω. Άρα εγώ προσωπικά θεωρώ πως η συσκευή παραμένει να είναι boxed. Οπότε θα προχωρήσουμε στο unboxing. Λοιπόν, λίγα λόγια για τη συσκευασία. Όπως μπορείτε να δείτε και εσείς. Να παίξουμε λίγο με την κάμερα. Λοιπόν, όπως μπορείτε να δείτε, η συσκευασία έχει το λογότυπο της BlackBerry στο πλάι, δεν ξέρω αν φαίνεται καλά. Υπάρχει φυσικά το λογότυπο Z10 πάνω, εδώ, το οποίο είναι ανάγλυφο, το λογότυπο της BlackBerry πάλι. Από αυτή τη μεριά υπάρχουν κάποιες πληροφορίες όπως το IMEI, ο τύπος του μοντέλου. Μάλιστα. Η συγκεκριμένη λοιπόν συσκευή είναι made in Mexico. Πολύ ωραία. Εδώ δεν έχουμε τίποτα. Επίσης, εδώ έχουμε το λογότυπο πάλι.
Εδώ έχουμε ένα στικεράκι το οποίο έλεγε, το διάβασα και πιο πριν, λέει, το focus μας τα χαλάει, λοιπόν, λέει ότι η συσκευή συγκεκριμένη μπορεί να δουλέψει σε όλες τις χώρες οι οποίες είναι κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μάλιστα, ωραία. Αυτά. Και από κάτω τι έχουμε? Από κάτω έχουμε τα κλασικά, μάλιστα, για την BlackBerry. Παρόλο που η εταιρεία έχει ονομαστεί πλέον σε BlackBerry, εξακολουθεί να υπάρχει το Research in Motion. Μάλιστα. Ωραία. Λοιπόν, αρκετά με αυτά. Να αναφέρουμε κάποια έτσι πολύ εισαγωγικά τεχνικά χαρακτηριστικά. Το τηλέφωνο διαθέτει μια οθόνη 4,2 ιντσών, η οποία διαγώνιος είναι 4,2, της οποίας η ανάλυση είναι 1280x768, με το PPI να είναι στα 355. Πάρα πολύ ψηλό PPI. Ωραία. Λοιπόν, υπάρχουν 16 GB εσωτερικού χώρου και φυσικά το τηλέφωνο δέχεται και κάρτες μνήμης μέχρι τα 64 GB. Η εσωτερική μνήμη RAM είναι 2 GB και ο επεξεργαστής είναι της Qualcomm, ο Snapdragon, συγκεκριμένα ο Krite, ο οποίος είναι διπύρινος και χρονισμένος στο 1,5 GHz. Το τηλέφωνο δέχεται microSIM, είναι 4G. Τι άλλο, έχουμε κάποιο άλλο τεχνικό χαρακτηριστικό το οποίο είναι άξιο αναφοράς? Όχι, δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι άλλο. Αυτά. Λοιπόν, ας προχωρήσουμε στο unboxing. Λοιπόν, το κουτί. Μάλιστα. Εδώ είναι το κουτί. Δεν υπάρχει τίποτα. Το βάζουμε στην άκρη. Και εδώ είναι το τηλέφωνο. Όπως μπορείτε να δείτε και εσείς, είναι αυτό που σας ανέφερα ήδη. Όπως βλέπετε, το τηλέφωνο δεν έχει ανοιχτεί, δηλαδή να του δεν έχει φύγει τίποτα. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Απλώς έχει μπει το καπάκι και η μπαταρία μέσα. Λοιπόν, όσον αφορά το βάρος του, και είναι ευκαιρία τώρα να σχολιάσουμε και το βάρος του, καθότι το τηλέφωνο, όπως είπαμε, έχει μέσα την μπαταρία. Το βάρος του με την μπαταρία είναι 138 γραμμάρια, το οποίο κρίνεται αρκετά ικανοποιητικό. Στο χέρι δηλαδή είναι πάρα πολύ στιβαρό. Πάρα πολύ στιβαρό, ναι. Και έχει πάρα πολύ καλό grip και αυτό το τηλέφωνο, όπως μπορείτε να δείτε εδώ πέρα. Πάρα πολύ καλό grip. Ας το αφήσουμε λίγο προς το παρόν στο πλάι, να δούμε τι άλλο υπάρχει μέσα στο κουτί μας. Λοιπόν, το κουτί. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Μάλιστα, ωραία. Τα δύο compartments της συσκευασίας. Για να δούμε εδώ πέρα. Εδώ πέρα βρίσκονται ο φορτιστής για την πρίζα, ο οποίος είναι χρώμα άσπρο και εδώ είναι λίγο γκρι, και όπως βλέπετε είναι, όπως σας είπα, είναι αγγλικός. Εδώ είναι το γκρι, ο φορτιστής είναι άσπρος και έχει τα 3 pin, ο αγγλικός. Δεν ξέρω αν είναι άσπρος επειδή και το τηλέφωνο είναι άσπρο, δηλαδή δεν ξέρω αν η συσκευή ήταν μαύρη θα ήταν και ο φορτιστής μαύρος. Παρ' όλα αυτά είναι ωραίος, μικρός, ντελικάτος. Ωραία, πάμε παρακάτω. Έχουμε, τίποτα δεν υπάρχει άλλο εδώ. Και πάμε στο διπλανό. Εδώ. Λοιπόν, ωραία συσκευασία, τυπική συσκευασία. Δηλαδή το σχεδιασμός του κουτιού και του όλου γενικότερου packaging χρησιμοποιεί τη λογική την οποία, όπως έχουμε ξαναπεί, εισήγαγε σε πιο mainstream καταστάσεις η Apple με το iPhone. Λοιπόν, εδώ έχουμε το USB καλώδιο, το micro USB καλώδιο. Ωραία. Το είναι και αυτό άσπρο, έτσι το αναφέρουμε. Και εδώ είναι τα ακουστικά, τα οποία είναι και αυτά άσπρα. Ωραία, βασικά hands free, από ό,τι βλέπουμε, 3,5 ιντσών. Μάλιστα. Ωραία, έχουμε κάτι άλλο. Έχουμε
Λοιπόν, εδώ μέσα πρέπει να ήταν η μπαταρία. Ναι, εδώ βρισκόταν η μπαταρία, η οποία, αν θυμάμαι καλά, ήταν 1800 mAh. Αυτό το λέω με κάθε επιφύλαξη, δεν θυμάμαι να σου πω την αλήθεια τι ήταν. Και δεν αναφέρεται και εδώ κάπου. Νομίζω ότι η μπαταρία ήταν 1800 mAh. Δεν θυμάμαι όμως, συγγνώμη άμα κάνω λάθος, δεν θυμάμαι. Και μετά εδώ έχουμε διάφορα εγχειρίδια χρήσης. Εδώ είναι το λογότυπο του Snapdragon. Διαφήμιση λοιπόν, αρκετά έντονη από τη Snapdragon. Ωραία. Εδώ έχουμε, αυτό είναι μάλιστα, αυτός είναι ένας Quick Start Guide. Υποθέτω πως εδώ μέσα θα αναφέρονται και τα gestures, γιατί όπως θα γνωρίζετε, το συγκεκριμένο τηλέφωνο και το συγκεκριμένο λειτουργικό μάλλον χρησιμοποιεί πάρα πολύ για το navigation τα διάφορα gestures. Λοιπόν, ωραία. Μετά εδώ έχουμε το Safety και Product Information, μάλιστα. Λοιπόν, που έχει μέσα διάφορες πληροφορίες για τα αξεσουάρ του τηλεφώνου κτλ. Ωραία. Λοιπόν, βασικά πράγματα, τελειώσαμε με αυτά. Τα βάζουμε στην άκρη. Λοιπόν, εδώ βάζουμε και αυτά στην άκρη και φέρνουμε το τηλέφωνο μας πάλι, το οποίο είναι εδώ. Ωραία. Λοιπόν,